Καλησπέρα. Ημερολόγιο καραντίνας νούμερο 2. Μετά από μήνες επανερχόμαστε σε ένα ακόμα ημερολόγιο καραντίνας, ΙΤΑΚΑΠΑ 2, όπως έλεγε το προηγούμενο βιντεάκι το διαφημιστικό. Αυτό σημαίνει το ΙΤΑΚΑΠΑ 2, καμία σχέση με το ΙΤΑΚΑΠΑ 11 που ήταν ένα οπλοπολιβόλο το οποίο είχαμε στο στρατό. Δεν είναι οπλοπολιβόλο, είναι μια φωνή. Είναι ένας τρόπος. Ένας τρόπος να μπορέσω με τον οποίο προσπαθώ να μεταφέρω τις σκέψεις μου, τους προβληματισμούς μου και τις αγωνίες μου για όλα αυτά τα οποία επέτρεψε ο Θεός να βιώνουμε αυτές τις μέρες. Θα προσπαθήσω τα βίντεο να μην υπερβαίνουν τα 20 λεπτά και ο Θεός να μας βοηθήσει όλους. Είναι πραγματικά πολύ δύσκολες αυτές οι μέρες οι οποίες ζούμε. Σήμερα θέλω σαν τίτλο του βίντεο αυτού, έχω επιλέξει το «Εκκλησία, έχουμε πρόβλημα». Το εμπνεύστηκα από μία φράση, την οποία δεν ξέρω αν τη γνωρίζετε, είναι μία φράση που έχει μείνει στην ιστορία. Houston, έχουμε πρόβλημα. Houston, we have a problem. Ήταν η μνημειώδης φράση που είπε ένας από τους 3 αστροναύτες του σκάφους Apollo 13, που εκτοξεύτηκε στην Αμερική, στο διαστημικό σταθμό, στη βάση του Kennedy, αν θυμάμαι καλά, τον Απρίλιο του 1970, όταν μετά από κάποιες ώρες έγινε μία έκρηξη ισχυρή και αποκαλύφθηκε ότι είχε καταστραφεί πλήρως η μία δεξαμενή οξυγόνου. Αυτό σημαίνει ότι το οξυγόνο σύντομα θα τελείωνε, μαζί υπήρχαν προβλήματα και στον ηλεκτρισμό και οι 3 αστροναύτες, το πλήρωμα δηλαδή του σκάφους, θα έχανε τη ζωή του. Τότε ένας από τους 3, ένας ονόματι Μαντίγκλι, Τόμας Μαντίγκλι, αυτός επικοινώνησε με το κέντρο ελέγχου που ήταν στο Houston του Τέξας, της Αμερικής, και είπε αυτή τη φράση η οποία έμεινε «Houston, έχουμε πρόβλημα». Και από το κέντρο ελέγχου τότε γίνανε όλες οι συντονισμένες προσπάθειες, δοθήκαν οδηγίες, το τι ακριβώς πρέπει να κάνουν και οι 3 αυτοί αστροναύτες, ώστε να επιστρέψουν τουλάχιστον ασφαλείς στη Γη. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη αποστολή, είχαν τεράστια προβλήματα, όμως στο τέλος στέφθηκε με επιτυχία. Οι άνθρωποι επέστρεψαν στη Γη ασφαλείς και στις οικογένειές τους οι οποίες αγωνιούσαν. Ονομάστηκε δε αυτή η επιχείρηση επιτυχής αποτυχία. Τουλάχιστον δεν χάθηκαν οι ψυχές. Ξέρετε, έχει σημασία να καταλάβουμε ότι ως Εκκλησία έχουμε πρόβλημα. Δεν αναφέρομαι ατομικά ο κάθε πιστός πώς μπορεί να διαχειριστεί όλη αυτή την κατάσταση. Αλήθεια είναι ότι γίνονται πολλές προσπάθειες με τα μέσα τα οποία μας έχουν δοθεί στην εποχή μας, κυρίως από το διαδίκτυο, αλλά και από τα κινητά τηλέφωνα και με οποιοδήποτε άλλο τρόπο και με τους παραδοσιακούς τρόπους, αλλά αναφέρουμε περισσότερο στο διαδίκτυο και στις διάφορες εφαρμογές στα κινητά τηλέφωνα, όπου γίνονται προσπάθειες πραγματικά να στηριχτούν οι ψυχές των αδελφών, να στηριχτούν οι χριστιανοί σε αυτή την πολύ δύσκολη εποχή, η οποία πλέον μετράει 7 μήνες, 8 μήνες, με αυξομοιώσεις, με καλύτερες μέρες, χειρότερες μέρες. Πάντως, από το Μάρτιο και δόθε μέχρι σήμερα Νοέμβριο, ποτέ δεν ζήσαμε την εκκλησιαστική ζωή έτσι όπως την γνωρίσαμε. Διάφορα μέτρα, τα οποία τα γνωρίζουμε όλοι, τέθηκαν εις βάρος της εκκλησιαστικής ζωής και το τελευταίο είναι η πλήρης απαγόρευση κάθε λειτουργίας στις εκκλησίες. Μιλάμε για κλείσιμο των εκκλησιών και για πάυση των λειτουργιών
και κυρίως της Θείας Κοινωνίας. Το μέλλον είναι αβέβαιο. Κανένας δεν γνωρίζει πότε αυτά τα μέτρα θα αρθούν, πότε αυτές οι απαγορεύσεις θα αρθούν, πότε θα επανέλθουμε και αν επανέλθουμε στην εκκλησιαστική ζωή. Αναφέρομαι στην εκκλησιαστική ζωή, δεν αναφέρομαι στην προσωπική ζωή, στην επαγγελματική ζωή, σε όλα αυτά τα οποία όλοι οι άνθρωποι, σε όλους τους ανθρώπους έχει επέλθει μια πλήρης αναστάτωση της ζωής τους, στους τομείς αυτούς. Αναφέρομαι έτσι στην εκκλησιαστική ζωή. Θέλω να το κοιτάξουμε λίγο αυτό το θέμα, λίγο περισσότερο. Διότι γίνονται προσπάθειες, γίνονται φιλότιμες προσπάθειες, πολύ καλές προσπάθειες, ειλικρινείς, ευχαριστούμε τον Θεό, στο να στηριχτούν οι αδελφοί, οι οποίοι ξαφνικά χάσανε την εκκλησία, χάσανε την κοινωνία μεταλλήλων, να στηριχτούν ως πρόσωπα, ως πιστοί, με εδάφια, με κηρύγματα, με τις εφαρμογές αυτές του Zoom, της διαδικτυακής τηλεπικοινωνίας. Όμως σαν εκκλησία έχουμε πρόβλημα. Η εκκλησιαστική ζωή αντιμετωπίζει πρόβλημα. Και δεν είναι βέβαια εύκολο να δοθεί μια λύση. Πολύ περισσότερο από μένα, να προτείνω μια λύση, να δώσω εγώ μια οδηγία ή ο οποιοσδήποτε. Αυτό όμως που κατά τη γνώμη μου απαιτείται πρώτα απ' όλα είναι να αναγνωρίσουμε ότι έχουμε πρόβλημα. Ότι είναι μια κατάσταση εξόχως προβληματική για την Εκκλησία. Δεν ξέρω πώς το διαχειρίζεται ο καθένας. Δεν ξέρω πώς πολεμάει ο καθένας σε προσωπικό επίπεδο ή σε οικογενειακό. Αλλά είμαστε πιστοί, είμαστε μέλη του σώματος του Ιησού Χριστού, ως άνθρωποι ενταγμένοι στην Εκκλησία, ως ενσωματωμένοι στην Εκκλησία, ως μέλη του σώματος του Ιησού Χριστού. Και η ζωή της Εκκλησίας έχει πρόβλημα. Όταν βγαίνει μία εντολή από την εξουσία την κρατική να πάυσουν οι λειτουργίες, να πάυσει η Θεία Κοινωνία και ακόμα και η βάπτιση, γιατί δεν ξέρω αν παρακολουθήσατε την σχετική ανακοίνωση, δεν επιτρέπονται και οι βαπτίσεις. Βεβαίως το μυαλό όλων πάει στον ήπιο βάπτισμα που έχει Ορθόδοξη Εκκλησία, αλλά δεν πάβει να είναι βάπτισμα. Αυτό είναι το σχετικό βίντεο. Να επιστρέψουμε στο κέντρο της Αθήνας και στην Αδαμαντία Λιόλιου να μας πει τι ακριβώς λοιπόν θα συμβεί με τις εκκλησίες, οι οποίες θα λειτουργούν πλέον χωρίς πιστούς και κλεισμένων των θυρών για όσο τουλάχιστον υπάρχει σε ισχύ η καραντίνα, Αδαμαντία. Κλειστή θα είναι Ματίνα, ναοί και χώροι λατρείας από σήμερα φυσικά τα ξημερώματα και για 3 εβδομάδες, όπως ανακοίνωσε ο Υφυπουργός Πολιτικής Προστασίας ο κύριος Νίκος Χαρδαλιάς. Οι λειτουργίες και κάθε είδους θρησκευτική τελετή θα τελούνται και κλεισμένων των θυρών. Μέσα στο ναό θα βρίσκονται μόνο ιερείς και ιεροψάλτες, ενώ δεν θα επιτρέπεται η παρουσία πιστών ή κοινού. Θα πρέπει να πούμε τώρα αναφορικά με τα μυστήρια ότι δεν ακριβώς, θα πώς θα πραγματοποιούνται λοιπόν τα μυστήρια των γάμων και οι βαφτίσεις? Δεν θα πραγματοποιούνται σύμφωνα με τις ανακοινώσεις που έχουν γίνει τουλάχιστον μέχρι τώρα. Αναμένουμε και την κοινή υπουργική απόφαση, η οποία αναμένεται να εκδοθεί. Και τέλος, για τις κηδείες, Ματίνα, θα πρέπει να πούμε πως θα επιτρέπονται η παρουσία μόνον 9 ατόμων. Πρόκειται για τα στενά συγγενικά πρόσωπα, τα οποία μάλιστα για να μετακινηθούν προς την Εκκλησία θα πρέπει να στείλουν και οι ίδιοι SMS. Και να επισημάνουμε τέλος πως και η διαρκής Ιερά Σύνοδος, μετά από 3 μέρες συνεδρίασης αναφορικά και με τα θέματα αυτά των περιοριστικών
ασφαλιστικών μέτρων στις εκκλησίες, στέλνει μήνυμα προς τις Μητροπόλεις και στους πιστούς να στραφούν προς την προσευχή για να περάσουν το ένα δύσκολο διάστημα των υγειονομικών μέτρων, όπως μας ενημερώνουν οι Μητροπολίτες και οι ιεράρχες, το οποίο όμως, όπως λένε, θα διαρκέσει τουλάχιστον 3 εβδομάδες. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσω, Αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα στην εκκλησιαστική ζωή, το οποίο πρέπει να το αναγνωρίσουμε και να σταθούμε τώρα απέναντι στον Κύριο, γιατί αυτός είναι το κέντρο ελέγχου, είναι η κεφαλή, ο Χριστός, και να φωνάξουμε, αλλά με μία φωνή, ότι έχουμε πρόβλημα. Συνειδητοποιούμε ότι η Εκκλησία αντιμετωπίζει πρόβλημα. Δεν μπορεί να ζήσει κατά αυτόν τον τρόπο η Εκκλησία. Δεν περιμένουμε από το κράτος και από την κοσμική εξουσία να αντιληφθεί το μέγεθος του προβλήματος. Δεν το αντιλαμβάνεται. Γι' αυτό δικαιολογεί τον άνθρωπο να μεταβεί στο κατάστημα, στο υπερκατάστημα, έτσι, στο λεγόμενο σούπερ μάρκετ, στην υπεραγορά, να προμηθευτεί τα απαραίτητα για τη ζωή του, για την επιβίωσή του, να μεταβεί στο φαρμακείο για τα φάρμακά του, να αθληθεί αν θέλει, να βγάλει βόλτα το κατοικίδιο. Υπήρχε και το SMS, δεν ξέρω αν πλέον σταμάτησε, γιατί κάθε μέρα όλο αλλάζουν οι διάφορες εντολές, διαταγές κτλ. Τα μέτρα. Υπήρχε SMS να πας να ταΐσεις το αδέσποτο. Έτσι. Το κράτος δεν αναγνωρίζει την ανάγκη του πιστού ανθρώπου να πάει στην εκκλησία, να συμμετάσχει στη λειτουργία της εκκλησίας και να λάβει μέρος στη Θεία Κοινωνία. Δεν το αναγνωρίζει. Δεν το θεωρεί ότι είναι κάτι το σημαντικό. Έχει τη δικιά του λογική η εξουσία η ανθρώπινη, έχει το δικό του σκεπτικό. Όμως η Εκκλησία έχει μια άλλη αντίληψη, έχει ένα άλλο σκεπτικό. Και ας μην ξεχνάμε, ποτέ να μην το ξεχάσουμε, ότι η κεφαλή της Εκκλησίας είναι ο Χριστός. Οδηγίες η Εκκλησία παίρνει μόνο από τον Κύριο. Όταν ανατρέπεται η εκκλησιαστική ζωή, όταν αποδιοργανώνεται η εκκλησιαστική ζωή, όταν ακυρώνεται η εκκλησιαστική ζωή, τότε πρέπει να κράξουμε στον Κύριο. Καταρχάς, να δούμε πώς θα πορευτούμε, να δούμε τι θα κάνουμε. Διότι, λέμε για το βάπτισμα. Και κηρύττουμε, λέμε, το Ευαγγέλιο. Το Ευαγγέλιο κηρύττεται. Ο Λόγος του Θεού δεν δεσμεύεται. Συνεχίζουμε να κηρύττουμε. Δεν μας απαγόρευσαν να κηρύττουμε. Μάλιστα. Ωραία, λοιπόν, κηρύττουμε και μία ψυχή ακούει το Λόγο του Θεού, ενεργεί ο Θεός μέσα στην καρδιά του και λέει, ξέρετε κάτι, κατάλαβα ότι πρέπει να βαπτιστώ για να σωθώ. Αν δεν βαπτιστώ, σώζομαι? Όχι, λέμε εμείς, έτσι λέει το Ευαγγέλιο. Πρέπει να βαπτιστώ? Βεβαίως. Για να σωθώ? Ναι. Και πρέπει μετά να παίρνω Θεία Κοινωνία? Βεβαίως. Εάν δεν βαπτιστώ και αν δεν παίρνω Θεία Κοινωνία, δεν σώζομαι? Όχι, λέμε εμείς, έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Ωραία, θέλω να με βαπτίστη και να πάρω Θεία Κοινωνία. Δεν γίνεται. Γιατί? Εντολές του Καίσαρος. Δεν είναι? Να είμαστε ειλικρινείς. Δεν μπορούμε. Εάν σε βαπτίσουμε θα παραβούμε την εντολή του Καίσαρα. Αφού απαγορεύει ο Καίσαρας, όταν λέω Καίσαρας εννοώ την κοσμική εξουσία, για να μην προσωποποιούμε την εξουσία, γιατί η εξουσία είναι πάντα εξουσία, είναι κρατική εξουσία. Και ήθελα να αντιληφθούμε την έννοια, ας πούμε, της κρατικής εξουσίας, των αρχόντων, ότι έχουν ένα δικό τους σκεπτικό, καλά κάνουν και το ακολουθούν, έχουν ένα άλλο σκεπτικό οι άνθρωποι της επιστήμης, έχουν ένα άλλο σκεπτικό οι άνθρωποι του δικαίου, έχουν ένα άλλο σκεπτικό οι άνθρωποι της Εκκλησίας, της πίστεως. Το απαγορεύει ο Καίσαρας. Μπορούμε να πάμε να σε βαπτίσουμε? Πού θα σε βαπτίσουμε? Εάν σε βαπτίσουμε, παραβαίνουμε τις εντολές του Καίσαρα. Σωστά? Έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά εμείς πρέπει να πειθαρχούμε όμως σε κάθε εξουσία. Πρέπει να πειθαρχούμε σε οποιαδήποτε διάταξη. Άρα δεν σε βαπτίζουμε.
Μα θέλω να παίρνω Θεία Κοινωνία. Δεν μπορούμε να σου δώσουμε Θεία Κοινωνία. Δηλαδή δεν έχω σωτηρία. Αυτό δεν σημαίνει. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Πώς το αντιλαμβάνεστε? Δεδομένου ότι κανείς δεν γνωρίζει το πότε θα λήξουν αυτά τα μέτρα. Και αν λήξουν, το ξέρει κανένα? Αφού καθημερινά ακούμε παρατείνεται το lockdown, παρατείνεται η καραντίνα, μέχρι να βγει το εμβόλιο, και αν θα βγει το εμβόλιο, και τα λοιπά και τα λοιπά. Γιατί είναι άλλη υπόθεση αυτή, την οποία ίσως την μιλήσουμε κάποια άλλη φορά, σχετικά με το εμβόλιο και τι θα γίνει άμα βγει το εμβόλιο και πώς θα είναι η εκκλησιαστική ζωή άμα βγει το εμβόλιο. Λέμε τώρα που ζούμε, στην αβεβαιότητα, στο άγνωστο. Περνάει μια μέρα, περνάνε 2 μέρες, περνάνε 3 μέρες, περνάει μια εβδομάδα, περνάνε 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες, μήνας, δεν ξέρω. Πώς θα πάρει Θεία Κοινωνία ο πιστός ο άνθρωπος? Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το διαπραγματευτούμε? Μπορούμε να το αναβάλουμε? Μπορείς να αναβάλεις το γάμο, λέει. Να βάλετε το γάμο ή να τον κάνετε το γάμο, τέλος πάντων μεταξύ 9 ατόμων. Δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος να αναβάλει το γάμο, μπορεί να του είναι και πιο εύκολο. Αλλά τη Θεία Κοινωνία μπορεί να την αναβάλει, μπορεί να την μετατοπίσει για ένα άγνωστο μακρινό μέλλον. Γιατί, για να είμαστε ειλικρινείς, όταν ξεκίνησε αυτή η ιστορία με τον κορονοϊό, το Μάρτιο, ακούσαμε, εγώ το άκουσα από πάρα πολύ, θα περάσει αυτό. Μια δοκιμασιούλα είναι έτσι, θα περάσει. Δεν βλέπω να περνάει. Αποτύχαμε στις προβλέψεις μας. Η κατάσταση συνεχίζεται. Αλλά λέμε τώρα, λέει ο Χριστός, ο Κύριος μας είπε, το λέει στο κατά ένα Ευαγγέλιο, τα έχουμε διαβάσει, χιλιοδιαβάσει αυτά τα εδάφια, τα έχουμε χιλιοκηρύξει. Λέει, εάν δεν φάγετε τη σάρκα του ή του ανθρώπου και μπίετε το αίμα αυτού, δεν έχετε ζωή είναι αυτής. Αυτά λέει ο Χριστός. Αυτά κηρύττουμε. Αυτά κηρύττουμε. Λέμε, δεν μας απαγορεύουν να κηρύττουμε το Ευαγγέλιο. Ωραία, αυτό κηρύττουμε. Και το κηρύττουμε και τα ακούει ένας από τους. Τι είπε, τι λέει ο Χριστός? Ξαναπες το. Ότι αν δεν τρώω το σώμα μου και πίνω το αίμα μου, αν δεν τρώω το σώμα του Χριστού και πίνω το αίμα του Χριστού, δεν έχω ζωή. Δηλαδή εγώ τώρα δεν έχω ζωή αν δεν τρώω το σώμα και πίνω το αίμα, δεν έχω ζωή. Δεν έχει ζωή, το λέει το Ευαγγέλιο, λέει κάτι άλλο? Μα εγώ θέλω να έχω ζωή, εγώ θέλω να ζήσω, θέλω να σωθώ, δεν θέλω να απολεστώ. Τι κάνουμε? Έχουμε πρόβλημα. Εκτός αν πάρουμε την οδό της ανυπακοής, της απίθειας και ψάξουμε να βρούμε τρόπους πώς θα κοινωνούμε. Αλλά εδώ είναι άλλες συζητήσεις. Αυτό όμως πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτή τη στιγμή η Εκκλησία αντιμετωπίζει πρόβλημα. Δεν μπορούμε να εφησυχαζόμαστε και να λέμε, αφού κηρύττουμε από το ραδιόφωνο, κηρύττουμε από το διαδίκτυο, κηρύττουμε το λόγο του. Κηρύττουμε το λόγο του Θεού, αλλά όταν έρθει η ώρα να το πράξουμε, θα το πράξουμε? Η πρώτη Εκκλησία λέει ενέμενον. Τα ξέρουμε αυτά τα εδάφια, απλά ας τα ξαναθυμηθούμε υπό τις συνθήκες σημερινές, τις οποίες δεν περιμένουμε ποτέ να ζήσουμε, για να είμαστε ειλικρινείς. Δεν περιμένουμε ποτέ να ζήσουμε τέτοιες καταστάσεις. Λέει στις πράξεις των Αποστόλων, στο δεύτερο κεφάλαιο, στο 41 εδάφιο, 42, και ενέμενον. Εκείνοι λοιπόν με τα χαράς δεχθέντες το λόγο αυτού ευαπτίστησαν. Κηρύττεται ο λόγος. Μας εμποδίζει? Όχι, μάλιστα. Ο λόγος όμως έχει αποτέλεσμα. Αν είναι λόγος Θεού, έχει αποτέλεσμα. Τι αποτέλεσμα? Έρχεται σε κατάνοιξη η καρδιά του ανθρώπου. Αυτό δεν θέλουμε, αυτό θέλουμε. Εάν έρθει σε κατάνοιξη η καρδιά του ανθρώπου, τι λέει ο άνθρωπος του οποίου η καρδιά έρθει σε κατάνοιξη? Τι πρέπει να κάνω για να σωθώ? Τι του λέμε εμείς? Τώρα, εδώ λίγο... Όχι, θα μου πείτε τι λέει ο λόγος του Θεού. Ο λόγος του Θεού λέει πρέπει να βαπτιστείς. Αυτό είπε ο Απόστολος Πέτρος. Μετανοήσατε και ας βαπτιστεί έκαστος εις το όνομα του Ιησού Χριστού άφεσιν αμαρτιών. Εάν δεν βαπτιστώ στο όνομα του Ιησού Χριστού εις άφεσιν αμαρτιών, οι αμαρτίες μου μένουνε? Μένουνε. Εάν φύγω από αυτή τη ζωή με τις αμαρτίες μου, κι ας άκουσα το κήρυγμα, κι ας ήρθε σε κατάνοιξη η καρδιά μου, τι γίνεται? Τι γίνεται? Εάν δεν υπάρξει βάπτισμα, αν πεις είναι μια περίπτωση που είναι κάποιος ένα ξερονήσι, κάτι τέτοια, ας πούμε, τα έχουμε ακούσει, απομονωμένος, ένας γέρος, ένας παππούς, εντάξει. Αλλά όταν υπάρχει δυνατότητα στον άνθρωπο στη σημερινή εποχή
στα αστικά κέντρα, στις πόλεις, δόξα τω Θεώ, παντού υπάρχουν εκκλησίες. Και λέει ο άνθρωπος, εμένα έρθε σε κατάνοιξε η καρδιά μου από το λόγο. Σας ρωτάω τι πρέπει να κάνω, γιατί θέλω να σωθώ. Δεν θέλω να περάσω καλά σε αυτή τη γη. Δεν είναι αυτό το ερώτημα. Εδώ είναι λεπτό αυτό το σημείο. Δεν ενδιαφέρει. Δεν είναι ο σκοπός της Εκκλησίας να πει στους ανθρώπους πώς θα περάσουν καλά, πώς θα ζήσουν πιο πολύ, πώς θα ζήσουν καλύτερα μια ζωή. Σκοπός της Εκκλησίας να πούνε στους ανθρώπους πώς θα σωθούν από την αιώνια απώλεια, από την κόλαση. Εγώ ήρθα, λέει ο Χριστός, να έχουν ζωή και αυτή είναι αυθονία. Τι ζωή εδώ? Αιώνια ζωή. Ωραία, πώς μπορώ εγώ να σωθώ? Δηλαδή, αν φύγω από αυτή τη ζωή, δεν θέλω να πάω στην απώλεια, ούτε θέλω να έχω αβεβαιότητα. Θέλω να ξέρω ότι θα πάω στον Χριστό. Πώς γίνεται αυτό? Πρέπει να βαπτιστεί στο νερό από τους δούλους του Θεού. Και μετά πρέπει να μένεις, να εμένεις στην κοινωνία μεταλλήλων, στην κλάση του άρτου, στη διδαχή των Αποστόλων και στις προσευχές. Σε αυτά πρέπει να μένεις. Έμενε η πρώτη εκκλησία. Μπορούμε να μείνουμε? Λοιπόν, δεν πρέπει να φωνάξουμε ότι έχουμε πρόβλημα. Σε ποιον? Στον Κύριο. Αλλά πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι σε αυτό. Και όχι να βρίσκουμε, ας πούμε, δικαιολογίες, να ψάχνουμε να βρούμε κάνα εδάφιο για να δικαιολογήσουμε. Τι να δικαιολογήσουμε? Να δικαιολογήσουμε τι? Ότι σε κάποια πράγματα πλέον δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε το Λόγο του Θεού, ή αν θέλουμε να το εφαρμόσουμε βρισκόμαστε παραβάτες των εντολών του Καίσαρος και πρέπει να επιλέξουμε. Τι θα κάνουμε? Είναι δύσκολη αυτή η εποχή και όσο πάνε θα γίνουν δυσκολότερα τα πράγματα. Δεν περιμέναμε τέτοιου είδους δοκιμασία, για να είμαστε ειλικρινείς. Μας στο μυαλό μας ήταν οι δοκιμασίες να μας κάνει έτσι κατά μέτωπο διωγμό, ας πούμε, μία εξουσία και να μας πει επειδή είστε χριστιανοί, όπως γίνονται σε άλλα κράτη, ξέρω εγώ, ή όπως γινόντουσαν τα παλαιότερα χρόνια. Αλλά ο διάβολος έχει πολλές μεθόδους. Εκτός αν δεν αναγνωρίζουμε ότι πίσω από αυτό κρύβει ο διάβολος. Ούτε αυτό το αναγνωρίζουμε. Ένα τυχαίο περιστατικό, θα περάσει. Εμείς εμπιστευόμαστε κατά πάντα τους άρχοντες, ας πούμε, έχουμε τυφλή εμπιστοσύνη, γιατί είναι άνθρωποι, ας πούμε, εντελώς ηθικοί, ξέρω εγώ, είναι ιστορικοί γονείς, είναι ο ιστορικός πατέρας μας, ο οποίος είναι, ας πούμε, θα μας φροντίσει για το καλό μας, το κάνει αυτό. Δεν ξέρω αν το πιστεύουν αυτό πολλοί άνθρωποι του Θεού. Όμως, ποιος είναι αυτός ο οποίος χαίρεται με την αποδιοργάνωση της εκκλησιαστικής ζωής? Γιατί πρέπει να ομολογήσουμε ότι ναι, μεν είναι το κήρυγμα το οποίο ήρθε στην ακοή μας κάποια στιγμή, αλλά η Εκκλησία, το σώμα του Χριστού, έπαιξε καταλυτικό ρόλο στην απόφασή μας να ακολουθήσουμε τον Κύριο και να είμαστε στο Χριστό μέχρι σήμερα. Η αγκαλιά των αδελφών, το βλέμμα των αδελφών, το οποίο τώρα, το χαμόγελο των αδελφών, το οποίο δεν φαίνεται. Τα σπίτια τα οποία άνοιξαν να μας υποδεχτούν, οι προσευχές που κάναμε, οι ολονύκτιες που κάναμε μέσα στα σπίτια, μέσα στις εκκλησίες, οι εξορμήσεις που κάναμε, οι επισκέψεις σε άλλες εκκλησίες, οι νεολαίες για τους νέους, οι συμπροσευχές, η παρουσία του Θεού, τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου, όλα αυτά μας στήριξαν και όλα αυτά στηρίζουν τη νέα την ψυχή. Δεν είναι λοιπόν, αγαπητοί μου, αφού κηρύττεται το Λόγος του Θεού, δεν υπάρχει, πώς δεν υπάρχει πρόβλημα? Έχουμε πρόβλημα. Έχουμε πρόβλημα το οποίο πρέπει να το αντιληφθούμε και να κάνουμε στον Κύριο. Να πούμε σαν τον Ηλία, τον θεσμίτη, Κύριε, τα θυσιαστήριά σου τα κατέστρεψα. Έτσι είπε ο Ηλίας. Τους προφήτες σου λέει τους αθανάτωσαν. Δηλαδή πονούσε μέσα του. Δεν μπορούσε, ας πούμε, να ησυχάσει. Και όταν πήγε στη σπηλιά να κρυφτεί, δεν πήγε με ένα θεολογικό επιχείρημα, πάμε στη σπηλιά να κρυφτούμε τώρα δια ολίγων καιρό και κάτι τέτοιο. Όχι. Από το φόβο του, από την αγωνία του, από την ολιγοψυχία του ακόμα. Γιατί πονούσε για αυτό το οποίο γινόταν. Δεν είναι δυνατόν τα θυσιαστήρια του Κυρίου να έχουν καταστραφεί. Δεν είναι δυνατόν η Ιεζάβελ να κάνει τι θέλει. Πρέπει να καίνε τα θυσιαστήρια του Κυρίου. Πρέπει να προφητεύουν οι προφήτες του Θεού. Πρέπει να είναι σε αναβρασμό ο λαός του Θεού. Και αυτό δεν το έχουμε. Και αυτό τον διέλυε μέσα του. Δεν έβρισκε δικαιολογίες. Ο Θεός να μας βοηθήσει, διότι είναι ένας καιρός εξαιρετικά δύσκολος. Και αυτό, ας πούμε, είναι έτσι, αυτό είναι
το κεντρικό μήνυμα, τουλάχιστον αυτής εδώ της σημερινής, της πρώτης εκπομπής. Εγώ εύχομαι να μην γίνει άλλη, να τελειώσει η καραντίνα και να μην έχουμε ημερολόγια καραντίνας νούμερο 2, 3 και δεν ξέρω, αλλά τα πράγματα δείχνουν ότι μάλλον αλλιώς θα εξελιχθούν. Θα να κράξουμε στον Κύριο. Με μια φωνή όμως. Να το καταλάβουμε όλοι. Ότι δεν μπορεί να είμαστε ικανοποιημένοι και εφησυχασμένοι και να βρίσκουμε ένα σωρό, ας πούμε, δικαιολογίες και επιχειρήματα, ψάχνουμε διάφορα επιχειρήματα και από τη Γραφή ακόμα να πούμε ότι εντάξει, ας πούμε, ζούμε εκκλησιαστική ζωή, η Εκκλησία είναι η πιστή, δεν είναι τα κτίρια, δεν είναι έτσι. Η Εκκλησία είναι ένας στρατός, ο οποίος στη μάχη πρέπει να σταθεί συντεταγμένος και όχι διασκορπισμένος. Μείναμε με τη χάρη του Θεού γιατί ήμασταν μέσα στην Εκκλησία, η Εκκλησία μας βοήθησε. Είμαστε μέλη του σώματος του Χριστού, δεν είμαστε μονάδες. Δεν είναι η πίστη μας ένα ιδεολόγημα το οποίο το έχουμε μέσα μας και δεν μας το παίρνει κανένας. Και φυλακισμένοι μέσα στις φυλακές, δεν τους λέει κανένας τι θα πιστεύεις και τι θα πιστεύεις, αλλά είναι μέσα στη φυλακή. Δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Η Εκκλησία όμως έχει μια αποστολή. Και την αποστολή αυτή της την χάρισε ο Κύριος. Η εκκλησιαστική ζωή έχει αποδιοργανωθεί. Το κράτος δεν υπολογίζει την εκκλησιαστική ζωή, όχι μόνο στην Ελλάδα. Όχι. Αυτό είναι παγκόσμιο φαινόμενο και αυτό πρέπει να μας προβληματίσει, ότι είναι εξαιρετικά εσχατολογικό σημείο αυτό. Δεν είναι απλά μια ίωση, είναι και όχι. Δεν έχουν αλλάξει τα πάντα. Και κάποιοι προσπαθούν να τα αλλάξουν. Να κάνουν τη μεγάλη επανεκκίνηση. The Great Reset. Πώς θα σταθεί η Εκκλησία? Υπάρχει τρόπος να γίνει μια αντίδραση? Μπορούμε να κάνουμε κάτι? Ναι. Και αλλού γίνονται προσπάθειες. Σε όλο τον κόσμο γίνονται προσπάθειες και από πιστούς και από μη πιστούς. Εκείνοι για λόγους οικονομικούς, καθαρά, τίθεται θέμα επιβίωσης. Ναι, δεν είναι το ίδιο ο άλλος να κάθεται σπίτι και να του μπαίνει ο μισθός γιατί είναι συνταξιούχος, η σύνταξή του, γιατί είναι δημόσιος υπάλληλος στο λογαριασμό. Δεν είναι το ίδιο με τον άλλον ο οποίος έκλεισε την επιχείρησή του, λουκέτο, και δεν μπορεί να κάνει τίποτα, δεν μπορεί να έχει έσοδα. Δεν είναι το ίδιο. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αυτό τους απασχολεί και μας απασχολεί, αλλά λέμε σαν ανθρώπους του Θεού μας απασχολεί ότι η εκκλησιαστική ζωή έχει παγώσει. Έχει κινητοποιηθεί. Αυτό δημιουργεί πρόβλημα και σε εμάς τους ίδιους. Δεν μπορούμε ορισμένα εδάφια, βλέπετε, να τα ζήσουμε. Μας είπε ο Κύριος να τα ζήσουμε. Και δημιουργεί, και αυτό πρέπει να μας προβληματίσει ίσως, όχι περισσότερο, το ίδιο για ανθρώπους οι οποίοι θα θελήσουν, θα ανταποκριθούν στο Λόγο του Θεού. Και θα θελήσουν να έρθουν στην Εκκλησία, να κάνουν το θέλημα του Θεού. Λοιπόν, είπαμε δεν θα ξεπεράσουμε τα 20 λεπτά, αλλά μάλλον τα ξεπεράσαμε. Και αυτά προς το παρόν. Θεού θέλοντος θα ξαναεπανέλθουμε και ο Θεός όλους να μας φυλάξει και στο σώμα μας, για το οποίο δεν το αμελούμε, δεν αμελούμε την υγεία του σώματος, αλλά να προσέξουμε ιδιαίτερα το θέμα της υγείας της πνευματικής, της εκκλησιαστικής ζωής. Να αντιληφθούμε ότι υπάρχει πρόβλημα το οποίο αν συνεχιστεί, αν αυτό το πράγμα συνεχιστεί, κινδυνεύει ακόμα και η ζωή μας εν Χριστώ Ιησού. Και να πούμε στον Κύριο, έχουμε πρόβλημα. Βοήθησέ μας. Αμήν.